Γεια σας παιδιά, ανοίγουν κείμενο εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε Dragon Ball Dokkan Battle. Λοιπόν, όπως βλέπετε, το ξανακατέβασα γιατί το Dragon City το έχω βαρεθεί και τώρα θα συνεχίσουμε πάλι το Dragon Ball το Dokkan Battle. Λοιπόν, ο αρχικός μου χαρακτήρας δεν είναι ο Goku Angel. Goku Angel είναι αυτός που λέτε, έχει και το στεφάνι. Πάμε να δει τους χαρακτήρες που έχω. Λοιπόν, είναι ο Goku, είναι ο King Gold, ο μπαμπάς της Freezer, ποιος είναι αυτός δεν ξέρω τώρα, ο πράσινος. Ο τέταρτος είναι ο Goku Super Kaioken. Είναι Super Kaioken Angel. Και ο πέμπτος είναι ο Gohan. Έκτο δεν μπορώ να βάλω, μου λένε όλα. Μπορώ να βάλω. Θα βάλω την Frieza στην τρίτη μορφή. Εντάξει. Εδώ πέρα είναι η Frieza Angel πρώτη. Λέει και από πέρα κάτω Frieza Final From Angel. Μετά είναι η Frieza στην τρίτη μορφή. Μετά είναι ο Gohan Super Saiyan. Μετά είναι πάλι ο Goku Super Kaioken Angel. Μετά είναι ο Goku Angel. Μπορώ να βάλω. Θα βάλω εδώ εδώ πέρα αυτή είναι η Frieza Final Full Power. Την Angel μπορώ να τη βάλω, όχι δεν μπορώ. Θα βάλω το Goku Angel. Ο δικός μου χαρακτήρας είναι ο Krillin, αλλά εγώ βαριέμαι να το βάλω τον Krillin και έβαλα καθένα. Πάμε να κάνουμε ένα quest για να πάρω μία Dragon Stone και να κάνουμε, όπως βλέπετε δεν έχω να διαγράψω κάποιους χαρακτήρες. Να γράψω τον Junior, Cyberman, αυτόν οκ. Εντάξει. Πάμε να κάνουμε ένα training να κάνουμε λίγο την Freezer, να βάλω τον και να βάλω αυτό και τέτοιο και μια μπλούζα. Έτσι να έχω το φύο. Καθιστά. Πώς είναι έτσι. Σιγά ρε. Δεκαέξι λέει. Οκ. Έτσι. Λοιπόν, πάμε λίγο αυτό για να δω άμα μπορέσω να κάνω το Goku Super. Λοιπόν, ένα τέτοιο. Δεν μπορώ να το κάνω. Δεν ξέρω γιατί. Στην προηγούμενη φορά που το είχα κατεβάσει τον είχα κάνει Ultra κάρτα.
Ας είπαμε να κάνουμε ένα quest. Ας πάρουμε λίγο τη mission. Άμα μου δώσει μία Dragostone. Όχι, δεν μου φαίνεται. Κοιτάξτε πόσα ζέμια έχω. 5. Πάμε quest. Quest. Πάμε εδώ. Ένα. Και να πάρουμε μπάτο. What? Το χρήσω. Θα πάρω. Trunks, Super Trunks, νομίζω ότι είναι αυτός. Εντάξει, πάμε να κάνω αυτό το mission. Έτσι κι αλλιώς. Το έχω παίξει χιλιάδες φορές και το χαρακτήρα και τους χαρακτήρες που έχω. Ένα, δύο. Για να δείξαμε αυτά. Λοιπόν. Ok. 1, 2, 3. Ok. 1, 2, 3. Πω το boss battle. Τι, super attack. Καλά έχει super attack. Για να δούμε τι super attack θα κάνει freezer. Crazy, Pigeon. Κάμω και το δω στο βίντεο τι έγραφε. Πω το boss battle. Τώρα πάμε να κάνουμε 3 summon. Σαμωμένο 0 Dragostone. Ya sebelum δεν μπορεί καθόλου. Έτσι κι αλλιώς είναι SSR. Πάμε να κάνουμε mission. Πάμε να κάνουμε summon. Να από εδώ πέρα τον πήρα να σας δείξω και το βίντεο. Και τι super attack κάνει. Να τι λοιπόν λέει και δείτε, εγώ δεν μιλάω τώρα. Σας άρεσε το βίντεο, ωραία, πάμε. Πάμε εδώ πέρα, πάμε. Το μήνυμα 10 το ξέρω. Μη το κουτί ο Ηρακλής. Ουράνιο τόξο, για δούμε τι θα μας βγάλει. 1, 2, έλα βγάλει και έναν 3. Έλα ρε φίλε. Super Saiyan Goku. Θα σκεφτώ να το βάλω στην ομάδα. Λοιπόν, πάμε άλλο ένα. Σκά, άλλα 2. Το έχω μείνει.
Μην πεταχτεί ο Ηρακλής. Αλλά λοιπόν θα μας τύχει τώρα. 1, 2, έλα βγάλει και ένα 3. Καλός είναι. Εγώ θέλω να συγκεντρώσω 3 από αυτούς. Το Majin Buu που έχει απορροφήσει τον Piccolo, το Majin Buu που έχει απορροφήσει τον Ultimate Gohan και το Majin Buu που έχει απορροφήσει τον Kotex. Το Majin Buu που απορρόφησε τον Kotex δεν πήρα. Λοιπόν, τελευταία μας ευκαιρία. Μην πεταχτεί ο Ηρακλής. Όχι. Άμα βγάλει ένα bye guys, το σώσε. Άμα δεν βγάλει, δεν το σώσε. It's over Freezer. Οκ, θα μας βγάλει Pan GT. Τώρα αυτό είναι καλό. Οφ. Τώρα η Pan είναι καλή. Άμα είναι SSM, άμα θα είναι. Τώρα πάμε εδώ. Πρώτο βάζω Goku Super Saiyan. Δεύτερο, άντε να βάλω την Pan, γιατί λέω ότι είναι καλή. Δεύτερο, Goku Super Kaioken Angel. Τρίτο, Πέμπτο, Frieza Full Power. Εντάξει, τι είναι το για γαμάρα. Λοιπόν, για αυτό το βίντεο, αν σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe για να βλέπετε μελλοντικά βίντεο. Bye!